Να μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο θα στρέψει, φαντάζομαι, το ενδιαφέρον αρκετών επιστημόνων εδώ στην Κύπρο. Η δόκτωρα Ζωή Νικολάου είναι μαζί μας. Γεια σας, καλημέρα σας. Κυρία Αγαπητού, καλημέρα σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και την ευκαιρία που μου δίνετε να ανακοινώσω το πρώτο Ευρωμεσογειακό Συνέδριο Στοματικής και Γνασοπροσωπικής Χειρουργικής που θα διεξαχθεί εδώ στην Κύπρο, στη Λεμεσό, μεταξύ 27 με 29 Σεπτεμβρίου στους Χαρουπόμυλους. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε λίγο με τι ασχολείται όλο αυτό. Κάνω έτσι γιατί φαντάζομαι είναι αυτό το σημείο, αλλά και όχι μόνο. Πείτε μας λίγα περισσότερα πράγματα να μάθουμε. Τι ακριβώς κάνετε? Λοιπόν, εμείς ασχολούμαστε με ένα ευρύ πεδίο. Ουσιαστικά, εκτός από εμφυτεύματα, αφαίρεση εγκλήστων των δοντιών, ασχολούμαστε με τη θεραπεία όγκου, καρκίνου, κεφαλής και τραχύλου. Ασχολούμαστε με ορθογναθική χειρουργική, δηλαδή με το αισθητικό κομμάτι του προσώπου και με συγγενείς ανομαλίες, με παθολογία σιαλογόνων αδένων, με τις παθήσεις της κροταφογναθικής διάρθρωσης. Έχουμε ένα πολύ μεγάλο πεδίο δράσης. Στο συνέδριο 27 με 29, ποιους περιμένετε και τι θα γίνει ουσιαστικά? Θα παρουσιάσετε κάτι καινούριο, νέες τεχνολογίες? Το θέμα του συνεδρίου μας είναι η τεχνολογική επανάσταση στη στοματική και γνασοπροσωπική χειρουργική. Είναι πάρα πολύ γνωστή η εισβολή της τεχνολογίας στη ζωή μας. Είναι. Στην ειδικότητά μας, ο συνδυασμός της τρισδιάστατης απεικόνησης με ειδικά προγράμματα στα κομπιούτερ μας έχει ουσιαστικά λύσει τα χέρια. Και τι εννοώ με αυτό? Πολύ δύσκολες επεμβάσεις έχουν απλοποιηθεί. Τόσο όσον αφορά το χρόνο χειρουργείου, αλλά όσο και τη διεκπεραίωση. Δηλαδή, κάποιες επεμβάσεις μπορεί να απαιτούσαν πολύ ώρες επεμβάσεις με αμφίβολα αποτελέσματα, ενώ τώρα είναι εφικτές. Και πώς γίνονται αυτά τα πράγματα? Μπορούμε να καθοδηγήσουμε από τα πιο απλά πράγματα που ασχολούμαστε σαν γνασοπροσωπική χειρουργή, την τοποθέτηση εμφυτευμάτων. Σε δύσκολες περιπτώσεις που έχουμε μεγάλη απώλεια νοστού, με σεβασμό στα ανατομικά αμόρια, μπορούμε να τοποθετήσουμε τα εμφυτεύματα πρώτου χειρουργείου. Οπότε αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι χωρίς σκέψη το χειρουργείο να διεκπεραιώνεται με βάση την κατευθυνόμενη τοποθέτησή τους από το κομπιούτερ. Ποιους περιμένετε στο συνέδριο, ποιους καλείτε να είναι εκεί, για ποιους είναι ουσιαστικά, ποιους αφορά? Λοιπόν, το συνέδριο αυτό καλό θα ήταν να αναφέρω ότι αποτελεί πρωτοβουλία της Κυπριακής Εταιρείας Στοματικής και Γνασοπροσωπικής Χειρουργικής. Της Κυπριακής Εταιρείας. Και στόχος μας είναι αυτό να αποτελέσει την απαρχή ενός θεσμού για μελλοντικά ευρωμεσογειακά συνέδρια. Τι περιμένουμε από αυτό? Στόχος μας είναι, εκτός από την ανέλυξη της ειδικότητάς μας, να δημιουργήσουμε ισχυρούς δεσμούς και σχέσεις με συναδέλφους γειτονικών χωρών, με απότερο πάντοτε στόχο την ανέλυξη της ειδικότητας, αλλά και την παροχή υψηλών υπηρεσιών υγείας στους ασθενείς μας. Μάλιστα, πάρα πολύ σημαντικά. Έχουμε συνδιοργανώτριες χώρες. Την Ελλάδα, την Ιταλία, την Ισπανία, τη Σερβία και το Ισραήλ. Αλλά εκτός από συνέδρους από αυτές τις χώρες, έχουμε συμμετέχοντες από όλον τον διεθνή χώρο. Θα έρθει πολύ κόσμος. Θα έχουμε αρκετόν κόσμο. Το φαντάζομαι. Και αυτό που θέλουμε είναι να καλέσουμε και τους Κύπριους συναδέλφους να επωφεληθούν αυτού του γεγονότος. Γιατί εκτός από τους γναθοχειρουργούς θα ενδιέφερε και άλλες συναφείς ειδικότητες. Όπως παραδείγματος χάρη τους οδοντιάτρους, τους ορθοδοντικούς, τους ογκολόγους, οτορινολαρυγκολόγους θα ενδιέφερε, πλαστικούς χειρουργούς και ακόμη και νοσηλευτές. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Νικολάου μου. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Σε ευχηθώ πολύ καλή επιτυχία. Θα έχει πολύ κόσμο. Πάλι θα κατακλειστεί η Λέμεσος. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Πάντοτε προσπαθούμε για την πατρίδα μας. Και είναι πολύ σημαντική η επιτυχία του συνεδρίου μας. Γιατί θα κατατάξει σε ακόμη υψηλότερα επίπεδα την Κύπρο μας στο ευρωπαϊκό και διεθνή χώρο. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Λοιπόν,